Χτισμένη στις όχθες της λίμνης Παμβότιδας, η πόλη των Ιωαννίνων με ιστορία 15 αιώνων επιβεβαιώνει τον χαρακτηρισμό της ως η πόλη των θρύλων και των παραδόσεων. Μία πόλη που ζει το σήμερα με ένταση και ταυτόχρονα δεν ξεχνά το ιστορικό παρελθόν της. Άλλωστε εδώ, σε κάθε δρόμο, σε κάθε πλατεία, σε κάθε σημείο, το παρελθόν είναι κομμάτι της καθημερινότητας. Το κάστρο, τα τζαμιά, η παλιά πόλη με τα παραδοσιακά μαγαζάκια, το ρολόι της κεντρικής πλατείας, ιστορικά μνημεία και μουσεία και παλιά αρχοντικά χτισμένα με τη γνωστή γιαννιώτικη αρχιτεκτονική. Το στολίδι της πόλης είναι η λίμνη Παμβότιδα, ένα ευαίσθητο οικοσύστημα απαράμιλης ομορφιάς, συνδυασμένη με το άθλημα της κοπηλασίας που έχει δώσει πρωτιές και Ολυμπιονίκες στο ναυτικό όμιλο Ιωαννίνων, αλλά και με τους πιο γνωστούς μύθους της πόλης. Μύθοι που προέρχονται από υπαρκτά πρόσωπα, ο Αλή Πασάς, η Κύρα Αφροσύνη, η Κύρα Βασιλική. Στο κέντρο της λίμνης, το νησάκι, είναι το μοναδικό στον κόσμο νησί λίμνης που διαθέτει ένα ζωντανό οικισμό και αξιόλογα μοναστήρια. Λίγο έξω από την πόλη, το σπήλαιο Περάματος, ένα από τα σπουδαιότερα σπήλαια του κόσμου με ηλικία 1,5 εκατομμυρίων ετών. Σπάνιοι σχηματισμοί σταλακτιτών και σταλαγμιτών και συνδυασμοί χρωμάτων δημιουργούν ένα κόσμο παραμυθένιου. Στην περιοχή Μπιζάνη, η αγάπη του καλλιτέχνη γλύπτη Παύλου Βρέλη για την ιστορία της χώρας δημιούργησε ένα ιδιαίτερο μουσείο με ανώνυμους και επώνυμους ήρωες. Στις κέρινες μορφές τους ζωντανεύει η προεπαναστατική περίοδος, το 1821, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η τέχνη της αργυροχοΐας στα Ιωάννινα έχει τις απαρχές της στα βάθη των αιώνων. Άνθησε τον 18ο και το 19ο αιώνα. Ιδιαίτερες τεχνικές όπως το σκαλιστό, το σφυρίλατο, το φιλιγκράν, το σαβάτ εξακολουθούν και σήμερα στα εργαστήρια της πόλης να δημιουργούν προϊόντα υψηλής καλλιτεχνικής αισθητικής. Σήμερα τα Ιωάννινα είναι μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη που φημίζεται για την έντονη νυχτερινή ζωή και τη διασκέδαση που προσφέρει. Οι χιλιάδες φοιτητές δίνουν ζωή και συμμετέχουν ενεργά στις εκδηλώσεις της πόλης. Η παραδοσιακή κουζίνα και η εκλεκτή ποιότητα των ντόπιων κρεάτων και των γαλακτοκομικών προϊόντων προκαλούν την αίσθηση της γεύσης. Ενδιαφέρουσες αποδράσεις και απεριόριστες δυνατότητες για extreme sport κάνουν την πόλη των Ιωαννίνων αγαπημένο ταξιδιωτικό προορισμό.